Κατευθυνόμαστε στη Θεσσαλονίκη και το σημερινό θέμα είναι πολύ ιδιαίτερο, πολύ ξεχωριστό. Θα επισκεφτούμε το εργοστάσιο της NAMCO. Είναι το εργοστάσιο όπου έχουν κατασκευαστεί δεκάδες χιλιάδες αυτοκίνητα Pony. Τα θυμόσαστε τα Pony, το ελληνικό αυτοκίνητο. Πάμε να δούμε τις εγκαταστάσεις όπου έχουν φτιαχτεί τόσα αυτοκίνητα. Πάμε να δούμε πώς είναι σήμερα αυτές οι εγκαταστάσεις. Θα συναντήσουμε τον πρόεδρο της εταιρείας, τον κύριο Κοντογούρη, ο οποίος θα μας πει ποια είναι τα μελλοντικά σχέδια της εταιρείας. Θα δούμε ελληνικό αυτοκίνητο σύντομα στην Ελλάδα. Σωστός, πολύ ωραίος. Βρισκόμαστε στη Θέρμη Θεσσαλονίκης και όπως έχετε δει είμαστε σε ένα χώρο της εταιρείας NAMCO, μια εταιρεία η οποία έχει κατασκευάσει, έχει παράξει δεκάδες χιλιάδες αυτοκίνητα, το γνωστό σε όλους Pony. Και σήμερα τι θα κάνουμε? Θα δούμε εικόνες μοναδικές, θα δούμε εικόνες οι οποίες ίσως να μην έχουν δει ποτέ το φως της δημοσιότητας. Θα μάθουμε τι θα δούμε στο μέλλον, στο πολύ κοντινό μέλλον. Πάμε να πούμε μέσα. Όπως μπορείτε να δείτε, απαγορεύεται αυστηρός είσοδος. Εμείς σήμερα έχουμε πρόσβαση για να δούμε και να δείτε κι εσείς μοναδικές εικόνες. Μπαίνοντας σε αυτό το χώρο, δεξιά και αριστερά είναι όλη η ιστορία της εταιρείας. Η ιστορία του Pony, από την αρχή μέχρι την πέμπτη γενιά, και η ιστορία της εταιρείας που ξεκίνησε τη δεκαετία του 60. Και πολλοί δεν το ξέρουν, η εταιρεία NAMCO κατασκευάζει ή καλύτερα κατασκεύαζε και επαγγελματικά οχήματα. Από πυροσβεστικά μέχρι οχήματα του στρατού. Πάμε να συναντήσουμε τον νέο πρόεδρο του ΔΣ της εταιρείας NAMCO, Νικόλα Ρούση, όπου θα μας κάνει την ξενάγηση εδώ σε αυτόν εδώ το χώρο, στο εργοστάσιο της NAMCO. Δείτε εδώ δεξιά και αριστερά, να ξέρετε ότι έχει και πρωτότυπα οχήματα. Αλλά πάμε σε ένα ιστορικό πραγματικά αυτοκίνητο. Καλησπέρα Νίκο. Καλησπέρα Βασίλη. Ο Νικόλας ο Ρούσης. Και πάμε λίγο τώρα να ξεκινήσουμε την ξενάγηση, να δούμε, και ακούτε και φασαρία, θα δείτε εικόνες. Νίκο, τι έχουμε εδώ πέρα? Εδώ έχουμε διάφορα ιστορικά αυτοκίνητα. Είναι ιστορία. Η ιστορία του Pony είναι η ιστορία του αυτοκινήτου στην Ελλάδα. Ουσιαστικά ένα μεγάλο κομμάτι, γιατί δεν είμαι τα και η μεγάλη χώρα παραγωγής οχημάτων. Είναι γνωστοί αυτοί που έχουν παράξει. Είναι τα οχήματα και φτάνουμε στο πρώτο, στο Farmobile, που είχε μηχανή επάνω BMW. Ήταν ένα αυτοκίνητο για να γίνει εξαγωγή στην Αφρική και στην Ασία και σκεπτόμαστε να φτιάξουμε και το Electro Farmobile τώρα. Ακολουθείτε την τάση, η οποία η τάση της εποχής είναι ηλεκτρικό όχημα. Πρέπει να πάμε στο ηλεκτρικό όχημα. Εδώ θα δείτε η NAMCO στο παρελθόν, η NAMCO σήμερα και η NAMCO στο μέλλον και θα πάμε εδώ. Εδώ ένα πολύ ιδιαίτερο Pony, ένα Pony το οποίο κατασκευάστηκε για την Αφρική. Ήταν ένα κόσμημα για την Αφρική, ένα απλό, εύχριστο αυτοκίνητο για τους ανθρώπους του μόχθου, της δουλειάς και αυτούς που μπορούν να το κινήσουν με όλες τις δύσκολες συνθήκες που υπάρχουν στην Αφρική. Το συγκεκριμένο θα έβγαινε και 4x4. Ναι. Και 4x4 ανάλογα βέβαια με τις ζητήσεις και στη συνέχεια την εξέλιξη που θα είχε. Δυστυχώς και εδώ δεν πήραμε την έγκριση του. Κύριε Πέτρο, θέλω να μου πείτε πόσα οχήματα έχετε κατασκευάσει σαν εργοστάσιο NAMCO, όχι μόνο Pony, γενικότερα. 40.000.
Γιατί σταμάτησε η παραγωγή του πόνι? Δεν δόθηκε η άδεια κυκλοφορίας που για μας και όπως αντιλαμβάνεστε είναι απαραίτητη, δεδομένου ότι πουλάμε προϊόν το οποίο εξαρτάται από την άδεια. Δεν μπορεί να πάρει αυτοκίνητο να το πάρει στην αυλή, πρέπει να έχει την άδεια να πάρει τις πινακίδες. Σήμερα το εργοστάσιο λειτουργεί. Λειτουργεί. Και αν λειτουργεί, θέλω να μου πείτε ποια είναι η δραστηριότητα των υπαλλήλων. Τι ακριβώς κάνουν? Λειτουργεί, φτιάνουμε τα πρωτότυπα για διάφορες χώρες. Τα οποία τα είδατε κάτω, αυτά είναι τα βασικά που κάνουμε και κρατούμε την έρευνα όσο μπορούμε. Διότι είναι θέμα χρημάτων, δεν γίνεται έρευνα χωρίς χρήματα. Γιατί δεν κυκλοφορεί, δεν παράγεται ένα σύγχρονο πόνι? Δεν μπορούμε να παράξουμε δεδομένου ότι δεν έχουμε άδεια. Δεν μας δώσαν άδεια. Χρήματα? Ούτε χρήματα βρίσκουμε αμέσως. Χρήματα βρίσκουμε. Αλλά άμα δεν έχεις άδεια, ο άλλος δεν βάζει τα λεφτά του. Ποια είναι τα σχέδιά σας για την Άμκο και για το ελληνικό αυτοκίνητο πόνι? Τα σχέδιά μας είναι βασικά τώρα έχουμε αλλάξει τη στρατηγική στην electromobility, η οποία είναι για μας 5 μοντέλα, τα οποία θα σας τα δώσουμε τώρα αμέσως να τα δείτε. Είναι 100% ανταγωνίσιμα και εξαγώγημα. Ετοιμάστε ηλεκτρικό πόνι, δηλαδή σχεδιάζετε, έχετε στα σχέδιά και ηλεκτρικό πόνι? Όλα έτοιμα να βγει το πόνι ηλεκτρικά. Πιστεύετε ότι οι Έλληνες μπορούμε να δημιουργήσουμε και να κατασκευάσουμε εκτός από ένα πόνι και άλλα αυτοκίνητα? Έχουμε την ικανότητα? Μπορούμε πάρα πολύ, ό,τι όμως αφορά την τεχνολογία τη δικιά μας. Δηλαδή όχι συναρμολόγηση τεμαχίων, αλλά ανάπτυξη αυτοκινήτου από ένα φύλλο λαμαρίνας. Αυτό είναι το βασικό μας. Δεν μπορεί να το κάνει κανείς τώρα με τη ρομποτοποίηση. Κανένας. Είναι όλοι αυτοπαγιδευμένοι σε τεράστια εργοστάσια με δισεκατομμύρια δολάρια. Και εμείς αυτά που καλούμεθα και πάμε να φτιάξουμε στην Αφρική είναι, πώς θα σας πω τώρα, είναι ένα κλάσμα των μεγάλων επενδύσεων. Γι' αυτό το θέλουν όλες οι κυβερνήσεις. Όλες. Όπου πάμε λένε ναι. Και πάμε τώρα να δούμε πώς φτιαχνόταν, να ακολουθήσουμε λίγο τη γραμμή παραγωγής ενός αυτοκινήτου πόνι. Το παρελθόν. Από το παρελθόν. Πάμε. Από εδώ είναι που ξεκινάει η παραγωγή του πόνι. Έχουμε φύλλα λαμαρίνας, Ανάλογα στις διαστάσεις που θέλουμε για το αντικείμενο που θέλουμε να κάνουμε την υπερκατασκευή, χρησιμοποιούμε ξεκινάμε από ένα απλό φύλλο λαμαρίνα. Άρα παίρνουμε τη λαμαρίνα Και την κάνουμε αυτοκίνητο. Τόσο απλά. Έχουμε τη μεγάλη λαμαρίνα και τι κάνουμε? Παίρνουμε τα πατρόν, κοιτάζουμε τι κομμάτια θέλουμε, τα κόβουμε και τα πηγαίνουμε στις αντίστοιχους στη συνέχεια τομείς για να γίνουν τα κομμάτια που θα βάλουμε πάνω στο unit platform, στην πλατφόρμα. Τι φτιάχνετε εδώ? Εδώ φτιάχνουμε μια πόρτα. Τώρα θα την μοντάρω. Θα μοντάρω αυτό εδώ για να είναι σταθερό. Τώρα από εδώ εκεί πέρα θα πει το τζάμι και θα ανεβαίνει, θα κατεβαίνει. Πιάνετε εδώ πέρα μέσα. Οπότε να βοηθήσουμε και εμείς λίγο στην παραγωγή του πόνι. Σωστός. Πολύ ωραίος. Μπράβο! Ήρθε κι άλλος. Μπράβο! Εντάξει, νομίζω ότι η ικανοποίηση που παίρνεις φτιάχνοντας αυτό το όχημα, έστω και την πόρτα που είναι και ελληνικό, είναι πολύ σημαντική. Αυτό το πόνι έχει και την υπογραφή του Βασίλη Σταριβαλίδη. Να είναι καλά.
Εδώ έχουμε τον Φίλιππο, όπου θα μας δείξει τι ακριβώς κάνουμε σε αυτό εδώ το σημείο. Είναι ένα σημείο όπου έρχονται είτε παλαιά εξαρτήματα από ανακατασκευές πόνι, είτε φτιάχνουν εξαρτήματα για καινούργια, για πρωτότυπα. Εδώ μπορούμε να κάνουμε πολλά εξαρτήματα, είτε μέσα είτε έξω. Το συγκεκριμένο συσιώνουμε πράγματα με αυτό, κάποιο που είναι στραβό δεν το συσιώνουμε και ανάλογα τι χρειαζόμαστε, μερικά άλλα κάνοντας και βλέποντας. Εδώ δημιουργούμε το 27 το κομμάτι, είναι η υποστήριξη της πόρτας. Αυτό είναι και καινούργιο Το κομμάτι αυτό. Δηλαδή εδώ θα φτιάξουμε το συγκεκριμένο κομμάτι, το νούμερο 27, βλέπετε εδώ κωδικούς. Πρώτα κάνουμε αυτή την κίνηση και μετά το παίρνουμε εδώ και το σιώνουμε σιγά σιγά. Όλα χειροποίητα. Σε αυτόν είναι εδώ ακριβώς το χώρο, μπορείτε να δείτε πίσω μου, έχουμε καλούπια για το πόνι και αν μπορείτε να δείτε εδώ πέρα, είναι και πατρόν, φυσικά για το ελληνικό αυτοκίνητο. Πατρόν για σασί, πατρόν για το αμάξωμα. Εδώ είμαστε στην καρδιά της ανακατασκευής των πόνι που τα κρατάνε 40 και 50 χρόνια οι πρώτοι ιδιοκτήτες. Δηλαδή έχω εγώ ένα παλιό πόνι. Μπράβο. Και θέλω να το κάνω Το καινούριο. φέρνετε εδώ, το κάνουμε φύλλο και φτερό και σας το φτιάχνουμε καινούριο, τώρα θα δείτε πώς. Πώς είναι αυτοί που φέρνουν τα παλιά πόνι? Έχουμε περίπου μέχρι τώρα και τα στέλνουμε, σας πληροφορώ, και εξαγωγή στην Αγγλία. Πόσα φτιάχνετε ανακατασκευή κάθε χρόνο? Κάθε χρόνο, κάμια 30. Εδώ έχουμε ένα σασί από ένα παλιό πόνι, έχει έρθει στο εργοστάσιο της Νάμκο και οι άνθρωποι μας εδώ, οι ειδικοί, το κάνουν καινούριο. Εδώ μπορείτε να δείτε καπό από πόνι, στη σειρά. Αυτά εδώ θα τοποθετηθούν στα οχήματα τα οποία θα έχουν έρθει εδώ για ανακατασκευή. Εδώ τώρα βλέπουμε φτερά, καπό, φτερά, γενικότερα πολλά ανταλλακτικά για ανακατασκευές πάνω κάτω. Δείτε. Εδώ τώρα ολοκληρώσαμε την περιήγηση στο εργοστάσιο της Νάμκο. Αυτή τη στιγμή αυτές τις λειτουργίες μπορούμε, αυτές κάνουμε. Τι πιστεύεις, Νίκο? Πιστεύω, θα ξαναδούμε πόνι στην Ελλάδα? Πιστεύω ότι θα δούμε πόνι και μάλιστα πόνι, ηλεκτρικό πόνι. Σε αυτό το σχέδιο έχουν πέσει όλες μας οι δραστηριότητες, όλες μας οι επαφές, γιατί εκτός όλων των άλλων θέλουμε επιτέλους η ελληνική φύση να προφυλαχθεί και να κάνουμε το περίφημο αυτό πράσινο, να είναι η Ελλάδα μια χώρα φιλική για όλους, χωρίς να έχει pollution, χωρίς να έχει προβλήματα, και βεβαίως το αυτοκίνητο, όπως ξέρετε πολύ καλά, βοηθάει πάρα πολύ στην καθαρή ατμόσφαιρα. Θα κάνουμε αυτοκίνητα για καθαρή ατμόσφαιρα. Εκτός από το e-πόνι, το ηλεκτρικό πόνι, θα το δούμε και κανονικά το πόνι? Θα εξαρτηθεί από την αγορά, γιατί σε άλλες αγορές θα πάει με βενζινοκίνητους ή πετρελοκίνητους κινητήρες ανάλογα τις χώρες, και μιλάω τώρα για Αφρική, Ασία, Νότιο Αμερική. Ελλάδα. Αλλά στην Ελλάδα δύσκολο. Θέλουμε να φτιάξουμε και είναι στόχος μας να φτιάξουμε για την Ελλάδα αυτοκίνητο. Το πρόβλημά μας είναι
αυτή η διαταγή, αυτή η διρεκτίβα της Ευρωπαϊκής Ενώσεως, που λέει ότι θα κάνετε το χρόνο αυτοκίνητα μικρής σειράς 250 αυτοκίνητα. Άρα δηλαδή στην Ελλάδα δεν μπορούμε να φτιάξουμε πάνω από 250. Δεν μπορεί. Πώς θα δουλέψει ένα εργοστάσιο να φτιάξει 250 αυτοκίνητα το χρόνο, να τα πουλήσει όλα και τι θα κερδίσει και πώς θα κάνει απόσβεση και πώς θα κάνει. Ποιος θα έρθει να επενδύσει. Είναι πρόβλημα. Πρέπει να πάρουμε οπωσδήποτε άδεια για 5 με 6.000 αυτοκίνητα το χρόνο και τότε μπράβο και εγώ μαζί σας σήμερα να πέσουμε στη δουλειά, να σηκώσουμε τα μανίκια και να παράξουμε πόνοι για όλους τους Έλληνες. Εδώ πίσω μου έχω την καρότσα του αυτοκινήτου, το σασί, το οποίο φτιάχνεται σε αυτό εδώ το εργοστάσιο. Και έχει την εξής πολυτέλεια. Ποια είναι αυτή? Μπορείς πάνω σε αυτή εδώ την πλατφόρμα να προσαρμόσεις πολλά και διάφορα μοντέλα. Δηλαδή από ένα μικρό αυτοκίνητο πόλης μέχρι ένα πιο μεγάλο, ένα SUV. Απαγορεύεται είσοδο στο μη εξοδοτημένο προσωπικό. Εμείς θα πούμε για να συναντήσουμε τον Γιάννη Δημόπουλο να μας πει τι ακριβώς γίνεται εδώ πέρα. Ο Γιάννης θα μας πει τι ακριβώς κάνετε εδώ πέρα. Στο σχεδιαστήριο λοιπόν γίνεται τα πρώτα βήματα, ό,τι ξέρουμε όλοι, το σχέδιο ξεκινώντας από το χαρτί, γίνεται ηλεκτρονοποίηση του σχεδίου, περνάμε σε ηλεκτρονική μορφή τα σχέδια, γίνεται τυπική σχεδιασμή, προσαρμόζουμε τα σχέδια από τα παλαιότερα δεδομένα στα καινούργια όσο το δυνατόν και εκτελούμε και μικρής κλίμακας ερευνητικά, δηλαδή αλλαγές, βελτιώσεις στα υπάρχοντα σχέδια. Πόσες αλλαγές έχει το e-pony με το κλασικό pony? Οι αλλαγές κυρίως έρχονται σε όλα τα μέλη τα οποία αφορούν μπαταρίες, ηλεκτρονικά στοιχεία, οπότε ό,τι αγκαλιάζει, ό,τι κρατάει τα ηλεκτρονικά στοιχεία, έχουμε κάνει και τις απαραίτητες αλλαγές έτσι ώστε χωροταξικά τουλάχιστον να μπορέσουν να ταιριάξουν στο καινούργιο πόνι. Χωροταξικά οι μπαταρίες του ηλεκτρικού πόνι πού θα βρίσκονται? Με βάση τα πρωτότυπα που μέχρι τώρα ερευνούμε, οι μπαταρίες κατά πάσα πιθανότητα θα βρίσκονται στο χώρο του πατώματος. Κατά κύριο λόγο. Αν θέλατε τώρα να στείλετε ένα μήνυμα στον απλό Έλληνα πολίτη που θέλει και πιστεύει και ονειρεύεται να ξαναβγεί μάλλον ένα ελληνικό αυτοκίνητο όπως ήταν το πόνι, τι θα θέλετε να του πείτε? Εμείς θέλουμε ο Έλληνας πολίτης να πιστέψει στην ανεξαρτησία της εθνικής αυτοκινητοβιομηχανίας. Εθνική αυτοβιομηχανία αυτή τη στιγμή εκπροσωπούμε. Μπορεί να δώσει ο Θεός, δεν μας ενδιαφέρει εμάς, να βγουν κι άλλοι να μας μιμηθούν, αλλά στην ίδια τεχνολογία. Εμείς δεν μπορούμε να πάμε σε επιβατικά αυτοκίνητα, ούτε στη μόδα αυτοκίνητα. Απλούστατα βγάζουμε αυτοκίνητα τα οποία χαρακτηρίζονται τύπου Jeep, αλλά εμείς το έχουμε τύπου Pony, τα οποία έχουν τη δυνατότητα να παραχθούν ευκολότατα με ένα σασί που διαθέτει η NAMCO σήμερα, το Uni-Platform, μοναδικό σασί που μπορεί να δεχθεί 17 μοντέλα του τύπου Pony, από ταξί μέχρι ambulance. Θα αναρωτηθεί κάποιος πώς είναι δυνατόν μία μικρή ελληνική βιομηχανία όπως είναι η NAMCO να κοντραριστεί με εργοστάσια κολοσσούς που έχουν και την υποστήριξη των κυβερνήσεων όπως είναι η Volkswagen, η PSA. Ορθότατη ερώτηση. Εμείς δεν κοντράρουμε, συμπληρώνουμε. Δεν μπορούν να πάνε αυτές οι μεγάλες βιομηχανίες στις χώρες που πάμε εμείς. Εμείς πάμε στην Αφρική, στη Λατινική Αμερική, στο Βιετνάμ, αγορές που τις αποκαλούμε niche market. Αυτές οι αγορές δεν δέχονται να συζητήσουν με μεγάλες αυτοκινητοβιομηχανίες, διότι απλώς δεν έχουν τα λεφτά. Εμείς τους δίνουμε τη δυνατότητα αυτά τα λίγα λεφτά που χρειάζονται να τα πάρουν
μέσω του World Bank και της IFC. Ετοιμάζεται εργοστάσιο στην Αίγυπτο και αν ναι, πότε θα είναι έτοιμο και για ποιο λόγο? Το εργοστάσιο της Αιγύπτου εντός του έτους που έρχεται, του 2021, θα παράγει οπωσδήποτε 15.000 πόνοι ετησίως. Γιατί δεν το κάνει στην Ελλάδα? Ένα μέρος μπορούμε να τα φέρουμε στην Ελλάδα, τα άλλα όμως τα πουλάμε ευκολότατα στην Αφρική. Ποια θα είναι η τιμή του σύγχρονου ελληνικού πόνι? Εάν το φέρουμε από την Αίγυπτο, η τιμή του πόνι δεν θα υπερβαίνει 6.500 δολάρια. Αν γίνει στην Ελλάδα, το κόστος ανεβαίνει λόγω της κοινής αγοράς, το οποίο δεν γίνεται απαγορευτικό για μας, αλλά δεν έχουμε τα κεφάλαια. Στην Αίγυπτο βρεθήκαν τα κεφάλαια, διότι απλούστατα η Αίγυπτος βοηθάει και στην τεχνική. Βοηθάει με το να δώσει άδειες, με το να συστήσει στις municipalities, στους δήμους, παντού, πάρτε τα ετόπια πόνι, πράγμα το οποίο δεν το κάνουν στην Ελλάδα. Τι κινητήρες θα φοράει το πόνι? Οι κινητήρες που θα φοράει είναι ένας κινητήρας της Σάιπα, ο οποίος στην ουσία είναι ο κινητήρας Kia το 1400 με 85 άλογα, ένας κινητήρας της PSA γαλλική με κινητήρα ο οποίος υπερβαίνει τα 100 άλογα, και τώρα τελευταία έχουμε εξαιρετικές σχέσεις με μια πολύ μεγάλη εταιρεία, πολύ μεγάλη διεθνή, δεν μπορούμε να έχουμε πρόβλημα διότι έχουμε υπογράψει να μην μιλήσουμε, αλλά είναι πάρα πολύ γνωστή και στον τομέα των pick-up. Δεν ασχολούμεθα, όπως σας είπα, επαναλαμβάνω εκ περισσού, με επιβατικά αυτοκίνητα. Αυτό έχω να πω.